Καλησπέρα σας. Ευχαριστούμε που είστε και σήμερα μαζί μας. Είμαι ο Κώστας Ζαλάρος, Τεχνικός Διευθυντής της Ακαδημίας. Ο Δημήτρης Κυρούλης είναι ο Project Manager και μέλος της Οργανωτικής Επιτροπής στην Ακαδημία. Χτες είπαμε λίγα πραγματάκια για το πώς κινείται η φιλοσοφία μας γύρω από τον παίχτη, τον ποδοσφαιριστή, την Ακαδημία, το κοινωνικό κομμάτι. Σήμερα, στην παρουσίασή μας, θα στοχεύσουμε στον τρόπο της φιλοσοφίας και το πώς λειτουργούν οι προπονητές μέσα στην Ακαδημία μας. Στην παρουσίαση που θα σας αναλύσει ο Δημήτρης, θα καταλάβετε ακριβώς πώς λειτουργούμε και το πόσο ελευθερίες δίνουμε στους προπονητές και το ευχάριστο κλίμα που φτιάχνουμε για να μπορέσουν να δουλέψουν στον οργανισμό μας. Δημήτρη. Λοιπόν, καλησπέρα για από μένα. Καταρχάς, θα ήθελα να ξεκινήσω με τις θερμές μου ευχαριστίες προς τη Global Sports Division για την τιμή που μας κάνει και εκπροσωπώντας τον Πανιόνιο φυσικά, αλλά και εμένα τον ίδιο. Είμαι σίγουρος ότι αυτή η συνεργασία μόνο θετικά αποτελέσματα θα έχει και είμαι διπλά χαρούμενος γιατί βρισκόμαστε εκτός Αττικής, εκτός Νέας Μύρνης, εκτός Αττικής, αλλά σε ένα ελληνικό νησί. Είμαι ο Δημήτρης Κυρούλης, είμαι project manager, όπως σας είπε, ο τεχνικός διευθυντής στον Πανιόνιο. Συνεργαζόμαστε με τον Κώστα τα τελευταία 2 χρόνια, γνωριζόμαστε πολλά περισσότερα. Θα σας μιλήσω για την φιλοσοφία της Ακαδημίας μας και τον τρόπο που αναπτύσσουμε τους ποδοσφαιριστές. Αλλά πριν ξεκινήσω την ομιλία θα ήθελα να ζητήσω από τον τεχνικό διευθυντή, τον Κώστα, να σας πει 2 λόγια για την διαφάνεια την οποία βλέπετε. Ωραία, εδώ και μια τριετία είμαστε ο μεγαλύτερος σύλλογος στην Ελλάδα σε αθλητές που έχουν δελτίο στο σύλλογο ή δουλεύουν ή προπονούνται σε όλες τις ηλικίες για μας. Όπως βλέπετε ότι ο σύλλογος σε σχέση με τον δεύτερο έχει σχεδόν 1.000 αθλητές διαφορά. Πέρσι είχαμε μεγαλύτερη, ήταν νομίζω ο ΠΑΟΚ δεύτερος με το 2.120 και φέτος απλά το ξεπέρασε ο Πανελλήνιος. Είναι κάτι το οποίο μας τιμά ιδιαίτερα, είναι κάτι το οποίο μας κάνει περήφανος γι' αυτό. Δουλεύουμε πολύ σκληρά σε όλο τον οργανισμό. Αυτό δεν είναι μόνο το ποδόσφαιρο, αυτό είναι όλα τα αθλήματα. Έχουμε 14 ενεργά αθλήματα. 13 ενεργά. Έχουμε και το handball, το οποίο είναι ανενεργό και προσπαθούμε φέτος να το ενεργοποιήσουμε πάλι. Σε αυτό το κομμάτι με τους αθλητές νομίζω ότι το μεγαλύτερο βοήθημα του συλλόγου είναι το κοινωνικό. Δηλαδή, εμείς στηρίζουμε πάρα πολύ το κοινωνικό κομμάτι και γι' αυτό και έχουμε πάρα πολλούς αθλητές. Έχουμε αθλητές όλων των ειδών, από πρωταθλητές μέχρι αθλητές μαζικού αθλητισμού, γυναικείο αντρικό ποδόσφαιρο και φέτος θα φτιάξουμε και τμήμα ΑΜΕΑ. Γι' αυτό και μας καθιστά ένα κομμάτι σημαντικό για την κοινωνία, την τοπική κοινωνία. Πάνω σε αυτό είναι σημαντικό να προσθέσουμε ότι πρόσφατα με εμπειρία προσωπική που είχα εγώ και ο Κώστας δημιουργήσαμε το τμήμα futsal ποδοσφαίρου, κάτι για το οποίο σας είπε κάποια πράγματα χθες ο Κώστας. Αλλά μέσα από το futsal εμείς δίνουμε στους ποδοσφαιριστές μας επιπλέον κίνητρα. Για μας ο στρατηγικός στόχος, αυτός που δεν αλλάζει, ο οποίος είναι συνώνυμο της φιλοσοφίας της Ακαδημίας μας, είναι η ολιστική ανάπτυξη των αθλητών. Όπως βλέπετε, όταν μιλάμε για ολιστική ανάπτυξη, περιλαμβάνουμε τα πάντα εκτός από τεχνική και τακτική. Τι πιστεύετε, δεν μας ενδιαφέρει? Προφανώς και μας ενδιαφέρει, αλλά εμείς δίνουμε μεγάλη έμφαση σε αυτούς τους 4 άξονες. Προφανώς και ένας ποδοσφαιριστής για να έρθει στον Πανιόνιο είναι δουλεμένος τεχνικά. Σίγουρα θα τον εξελίξουμε ακόμα περισσότερο σε αυτό το κομμάτι, αλλά για μας το πιο σημαντικό ρόλο παίζει αυτός ο ρόμβος, αυτός ο σχηματισμός για να καταφέρει ένας ποδοσφαιριστής να φορέσει την φανέλα του Πανιωνίου.
Εδώ μια διαφάνεια με τα περιεχόμενα, το τι θα παρακολουθήσετε σήμερα, τα αναλύσουμε στη συνέχεια. Και πάμε σε ένα πολύ σημαντικό κομμάτι και ποια είναι η σχέση του τεχνικού διευθυντή με τους προπονητές. Να μιλήσω εγώ γι' αυτό, δεν νομίζω ότι είναι... Λοιπόν, θέλω να ξέρετε ότι είναι η ομάδα μας έχει μια φιλοσοφία αρχής γενομένης από τον Κώστα, όπου δίνεται μια κατεύθυνση στους προπονητές. Δεν υπάρχει αγωνιστικό πλάνο το οποίο θα το δώσει ο Κώστας, ο τεχνικός διευθυντής, έτοιμος στους προπονητές. Ο τεχνικός διευθυντής και εγώ μαζί καθορίζουμε, οριοθετούμε την αγωνιστική φιλοσοφία και πάνω σε αυτό που πρέπει να σχεδιάσουν οι προπονητές. Τους δίνουμε μια ελευθερία στον σχεδιασμό, τους δίνουμε αν θέλετε, χρόνο και χώρο προκειμένου να δράσουν με τον τρόπο με τον οποίο επιθυμούν. Δεν τους περιορίζουμε, δεν τους επιβάλλουμε, αλλά οριοθετούμε, όπως είπα, τον ρόλο τους μέσα στην Ακαδημία. Από το K12 μέχρι και το K19 που θα εξηγήσουμε στη συνέχεια, οι προπονητές, ο κάθε προπονητής έχει το δικό του πλάνο προπόνησης. Θα ορίσει το δικό του μικρό κύκλο μέσα στον εβδομαδιαίο, μέσα στον μακρό κύκλο. Οι εβδομαδιαίοι κύκλοι δίνονται στον Κώστα και σε μένα. Από εκεί εμείς ελέγχουμε το τι πρόκειται να δείξουν, να εκπαιδεύσουν, να προπονήσουν τους ποδοσφαιριστές τους. Οπότε αυτός είναι και ο μοναδικός έλεγχος στον οποίο κάνουμε στους προπονητές. Φυσικά δίπλα βλέπετε χαρούμενους προπονητές με ένα κύπελο. Ναι, κατακτήσαμε ένα κύπελο στη Ρόδο, σε ένα τουρνουά, αλλά... Ένα διεθνές τουρνουά. Ναι, σε ένα διεθνές τουρνουά, αλλά πιστέψτε με, όπως θα δείτε και στις επόμενες διαφάνειες, δεν πήγαμε στο τουρνουά με αυτό σκοπό τη νίκη, να κατακτήσουμε το τουρνουά. Πήγαμε εκεί για να συλλέξουμε εμπειρίες, πήγαμε εκεί για να κάνουμε λάθη, για να αποτύχουμε, να επιτύχουμε και μέσα από την προσπάθεια των ποδοσφαιριστών και μέσα από την απόδοσή τους ήρθε το αποτέλεσμα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να προσθέσουμε εδώ πέρα ότι οι προπονητές μας ελέγχονται για το πλάνο τους στο τέλος της σεζόν. Γιατί όπως είναι εύκολα κατανοητό, στις μικρές ηλικίες δεν μπορούμε να τα διδάξουμε όλα ταυτόχρονα γιατί δεν είναι όλα δεδομένα. Όπως είναι σε μια αντρική ομάδα στην οποία ξεκινάει ο ποδοσφαιριστής και τα ξέρει και απλά εσύ του δίνεις το τακτικό πλάνο. Άρα λοιπόν μπορεί ο προπονητής το πρώτο τρίμηνο να βάλει αμυντική λειτουργία, δεύτερο τρίμηνο να βάλει επιθετική λειτουργία, μετά να βάλει μια σύνδεση, μετά να βάλει στατικές φάσεις. Άρα εμείς θα κρίνουμε το πλάνο του στο τέλος. Το οποίο κατά τη διάρκεια της σεζόν το συζητάμε με τον προπονητή. Το συζητάμε. Θα ήθελα να ρωτήσω την άποψή σας, ειδικά μιας και έχουμε και ανάμεσά μας προπονητές, πώς ας πούμε ορίζεται η φιλοσοφία η δική σας από τον τεχνικό διευθυντή της δικής σας Ακαδημίας. Ελεύθερα, αν θέλει κάποιος να πει κάτι. Υπάρχει ένα πλάνο που σας δίνει... Δεν είστε προπονητές και οι δύο. Ο τεχνικός διευθυντής σου δίνει κάποιο πλάνο. Ναι. Αλλά βγαίνουμε παράλληλα μωρά που έχουμε να κάνουμε. Προσπαθούμε να τα μάθουμε που μετά από παιχνίδια. Θα τους δείξω μια αρχή, μέση, τέλος. Και συνήθως θα τους βελτιώνουμε ατομικά. Αυτό ξεκινάει από την αρχή της σεζόν, δηλαδή είναι στο πλάνο του τεχνικού διευθυντή να στο ζητήσει, Ωραία. Εμάς η σχέση του τεχνικού διευθυντή με τους προπονητές είναι κάτι περισσότερο από αγωνιστική. Είναι μια σχέση ειλικρίνειας και εμπιστοσύνης. Πιστεύουμε ότι αν μπορούμε να χτίσουμε το social κομμάτι μεταξύ μας, σίγουρα θα είναι πιο αποδοτικός ο προπονητής. Σίγουρα θα υπάρχει ένα ευχάριστο εργασιακό περιβάλλον. Υπάρχουν προπονητές οι οποίοι δουλεύουν σε άλλες ομάδες στην Ελλάδα και επιλέγουν να αποχωρήσουν γιατί μπορεί να μην μπορούν να υποστηρίξουν την πίεση. Μπορεί να μην αντέχουν την πίεση. Στον Πανιόνιο, όπως βλέπετε και στις φωτογραφίες, εμείς στοχεύουμε πάρα πολύ στο team building και πιστεύουμε ότι μέσα από αυτό έχουμε πιο αποδοτικούς προπονητές.
Άλλωστε, πολύ πιθανό να γνωρίζετε ότι ένα τμήμα HR μιας εταιρείας, μιας άλλης επιχείρησης, εβδομαδιαία διοργανώνει τέτοια μικρά πάρτις στις επιχειρήσεις και στις εταιρείες, προκειμένου να δίνει ένα ευχάριστο, όπως είπα, εργασιακό περιβάλλον. Γιατί να μην το περάσουμε γι' αυτό στο ποδόσφαιρο. Λοιπόν, περνάμε σε ένα άλλο κεφάλαιο τώρα. Λίγο όσον αφορά τα κοινά στοιχεία που δίνουμε στους προπονητές και στην καθημερινότητά τους από την προπόνηση μέχρι τον αγώνα. Μέχρι και την ΚΑΠΑ 15, από την ΚΑΠΑ 12 μέχρι την ΚΑΠΑ 19 δουλεύουμε όλα αυτά που βλέπετε. Τη φυσική κατάσταση, την τεχνική τους και τακτική εκπαίδευση, την ατομική αξιολόγηση προφανώς ζητάμε και την ανάλυση τους και φυσικά με επιστημονικούς συνεργάτες τους παρέχουμε την κατάλληλη ψυχολογική υποστήριξη και τη συμβουλευτική που χρειάζονται ποδοσφαιριστές. Μιλάμε για μια σχέση αλληλεπίδρασης μεταξύ προπονητών και ποδοσφαιριστών και όπως καταλαβαίνετε ο συγκριτικός κρίκος σε όλο αυτό είναι ο τεχνικός διευθυντής. Φυσικά, εκεί που επενδύουμε είναι η συνεχής επιμόρφωση των προπονητών και όπως ήθιστε να λέγεται στην διεθνή βιβλιογραφία, οι προπονητές πρέπει να αντιμετωπίζονται σαν περιουσιακά στοιχεία ενός συλλόγου. Αυτό σημαίνει ότι, και απευθύνομαι όχι μόνο σε προπονητές, αλλά σε όλο το staff, είτε είσαι προπονητής, είτε αναλυτής, είτε φυσιοθεραπευτής, αυτό που θα πρέπει να λαμβάνεις από την ομάδα σου είναι να σε αντιμετωπίζεις σαν ένα περιουσιακό στοιχείο. Ο Πανιώνιος είναι γνωστός για ότι το DNA του είναι να βγάζει ποδοσφαιριστές. Υπάρχουν πολλοί ποδοσφαιριστές στην εθνική ομάδα της Ελλάδος αυτή τη στιγμή, όπου έκαναν τα πρώτα τους βήματα στον Πανιώνιο. Εμείς επενδύουμε και σε προπονητές. Δεν θέλουμε νέα παιδιά φιλόδοξα, τα οποία θα τους περάσουμε τη δική μας φιλοσοφία. Είναι αυτό που σας είπα, να είναι αποδοτικοί, να δώσουν τις ιδέες τους, να πάρουν και από εμάς, προκειμένου να προχωρήσουν στην προπονητική τους καριέρα. Κάτι το οποίο συζητήσαμε όταν ήρθε η Global στην Αθήνα και έκανε τεράστια εντύπωση και στον κύριο Μούζουρα αλλά και στον κύριο Σοφρονίου ήταν ο καθορισμός των θέσεων και σε ποια ηλικία, ας πούμε, θέτουμε έτσι τα όρια στους ποδοσφαιριστές μας, να πούμε ότι εσύ παίζεις winger και back, σταμάτα να παίζεις center for, σταμάτα να παίζεις stopper ή οποιαδήποτε άλλη θέση μπορεί να έχει έρθει παίκτης. Θέλω να ξέρετε ότι μέχρι την ΚΑΠΑ 15 πειραματιζόμαστε. Είναι πάρα πολλές οι περιπτώσεις ποδοσφαιριστών, όπως αυτός ο οποίος φαίνεται στα δεξιά της φωτογραφίας. Ο Αλέξης ξεκίνησε σε μια θέση σαν winger, έπαιξε σαν right back, έπαιξε σαν center for, έπαιξε σαν attacking midfielder, αλλά καταλήξαμε ότι είναι winger. Παρ' όλα αυτά όμως έπρεπε να πειραματιστούμε μαζί του. Έπρεπε να πούμε, γιατί για μας αποτελεί ένα hot project ο συγκεκριμένος, έπρεπε να είμαστε σίγουροι για αυτό που πάμε να κάνουμε. Γιατί αν δεν το είχαμε δοκιμάσει, μπορεί στο μέλλον να είχαμε αμφιβολίες. Οπότε, οποιαδήποτε αμφιβολία είχαμε, την απορρίψαμε. Μιλήσαμε ότι ο τρόπος που έρχονται οι παίχτες στον Πανιώνιο είναι κυρίως μέσω open tryouts, ανοιχτών δοκιμαστικών. Έχουμε δει παίχτες οι οποίοι ήρθαν στην Ακαδημία σαν extreme και τους κάναμε center back. Ήρθε σαν center back και τον κάναμε center for. Είναι αυτό που από την εμπειρία μας και από την μεταξύ μας αλληλεπίδραση προπονητές μπορούμε να δώσουμε στα παιδιά νέα ερεθίσματα, νέα κίνητρα. Φυσικά υπάρχουν και ποδοσφαιριστές που μπορεί να μην το δέχονται. Δεν θα επιβάλλουμε. Προσπαθούμε να εκμεύσουμε από το παιδί, από τον ποδοσφαιριστή, τι ακριβώς θέλει και σύμφωνα με αυτά που μπορούμε να δώσουμε εμείς σε αυτόν. Και
εννοείται, κλείνω με αυτό, ότι δεν αποτελεί για μας κριτήριο η θέση του για να τον επιλέξουμε. Αν δούμε όλα τα χαρακτηριστικά που αναφέραμε και χθες αλλά και σήμερα και αυτός ο παίκτης ταιριάζει στην ομάδα μας, θα έρθει. Επενδύουμε στους ποδοσφαιριστές με ένα πλάνο τουλάχιστον τριετίας. Αυτό σημαίνει ότι ένας παίκτης που θα έρθει στην ΚΑΠΑ 12 δεν μπορεί να έρθει απλά και να κάνει... Σε εμάς δεν υπάρχει συμβόλαιο, είναι το registration που γίνεται για τουλάχιστον τριετία. Αν μιλάμε για πρώτη εγγραφή, να το πω έτσι, είναι από 3 έως 7 χρόνια. Σωστά? Μέχρι πέρσι είναι 7, αυτός έγινε 5. Από 3 μέχρι 5. Ωραία. Όχι, από 1 έως 5 είναι, αλλά από ένα, ναι, συγγνώμη. εμείς σαν σύλλογο βάζουμε τουλάχιστον τριετίας. Δηλαδή, μπορεί κάποιος αθλητής να πάει να εγγραφεί σε μια ακαδημία για ένα μόνο χρόνο. Εμείς δεν το δεχόμαστε αυτό. Μπορείτε να σκεφτείτε το γιατί. Μπορεί κάποιος να πει γιατί μπορεί να λειτουργούμε κατά αυτόν τον τρόπο. Δεν υπάρχει διαθέσιμος χρόνος για να αναπτύξετε τον ποδοσφαιριστή στα επίπεδα που θέλετε. Πάρα πολύ σωστά. Ακριβώς. Πάρα πολύ σωστά. Εμείς θα πάρουμε έναν αθλητή ο οποίος το σωματότυπος του είναι πίσω, γιατί περιμένουμε από αυτόν να εξελιχθεί, να πάρει την ηλικία και να δυναμώσει. Άρα λοιπόν εμείς του ορίζουμε από μόνοι μας ότι θα είναι τριετίας για να κατανοήσει και ο αθλητής ότι εδώ έχει 3 χρόνια να δουλέψει ανεξάρτητα τι γίνεται. Φυσικά είμαστε πάρα πολύ ανοιχτοί. Δηλαδή υπάρχει μεγάλη ελευθερία όταν ο αθλητής μας πει ότι εγώ δεν θέλω να συνεχίσω άλλο. Παίρνει το δελτίο του και φεύγει, δεν τον εγκλωβίζει κάτι. Ξεκάθαρα. Αλλά εμείς θέλουμε να ξέρει ο αθλητής, να βάλει στο μυαλό του ότι τουλάχιστον 3 χρόνια θα δουλέψει μαζί μας. Θα ήθελα επίσης να πω σε αυτό το κομμάτι ότι σαφώς, όπως σας είπα και εγώ χτες, ότι το K15 για μας είναι σημαντικότερη ηλικία. Εκεί είναι που καθορίζουμε τη φιλοσοφία και αρχίζουμε να περνάμε τον επαγγελματισμό στον ποδοσφαιριστή. Ο Δημήτρης σας μίλησε σήμερα ότι μέχρι το K15 εμείς πειραματιζόμαστε. Όταν λέμε πειραματιζόμαστε, εννοούμε ότι ο παίκτης μπορεί να παίξει σε διαφορετικές θέσεις στο ίδιο παιχνίδι, αλλά μπορεί να παίξει και ένα δεύτερο παιχνίδι με ένα άλλο τμήμα το οποίο να παίξει άλλη θέση. Αυτό είναι τρομερός πειραματισμός. Από εκεί και πάνω, στο K15 μπορούμε να αλλάζουμε θέσεις. Μπορούμε ένα παιδί να ψηλώσει απότομα και να πούμε ότι ξαφνικά θέλουμε από δεξί μπακ να το κάνουμε στόπερ. Το κάνουμε συχνά. Ο Σιώβας ήρθε στο Πανιόνιο στα 18 χρονών από την Ξάθη σαν αμυντικό χαφ. Εμείς το κάναμε από την πρώτη μέρα, δεν πάτησε το χορτάρι ποτέ σαν αμυντικό χαφ. Τον έκανε εκείνος ο προπονητής, αν θυμάμαι καλά ήταν ένας Ισπανός, τον έκανε αριστερό στόπερ. Πείτε του ότι απέτυχε. Ο παίκτης σε εμάς που αυτή τη στιγμή είναι και team manager στην ομάδα που είναι ο Νίκος Σπυρόπουλος με διεθνή καριέρα στο εξωτερικό, εθνική ομάδα, Πανιόνιο, Παναθηναϊκό και ΠΑΟΚ, ήρθε στον Πανιόνιο από τα Γιάννενα σαν αμυντικό χαφ και έγινε αριστερό μπακ. Σε εμάς έγινε μόνο αριστερό μπακ. Το ίδιο και ο Μανιάτης, σαν αμυντικό χαφ, έγινε δεξιμπακ. Το ίδιο και ο Μάκος, ήρθε σαν στόπερ και έγινε επιθετικό χαφ και αμυντικό χαφ. Και αυτοί όλοι κάναν διεθνή καριέρα. Άρα λοιπόν, εμείς δεν σταματάμε να είμαστε κλειστοί και να λέμε το παιδί αυτό κάνει, αυτό του δείχνουμε και τίποτα άλλο. Εμείς δουλεύουμε συνέχεια σε αυτό. Απλά μετά τα 15, όταν αποφασίσουμε ότι θα αλλάξουμε μια θέση, ποντάρουμε σε αυτήν. Με συζήτηση με το παιδί. Δηλαδή, του εξηγούμε ότι ξέρεις κάτι, βλέπουμε αυτό. Να δουλέψουμε σε αυτό. Αν δούμε ότι το παιδί το δέχεται, δουλεύουμε σε αυτό πάνω στα λάθη του. Συνέχεια. Λάθη μέχρι να δει. Και μετά μας βγαίνει. Έτσι βγαίνει το αποτέλεσμα σε μας. Δεν ξέρω αν κάποια ερώτηση που θέλετε να έχετε πάνω σε αυτά. Ή κάποια απορία. Ναι. Ωραία. Θέλω να επανέλθουμε λίγο στο θέμα με τους σχηματισμούς και με το ότι δεν ουσιαστικά έχετε ένα κοινό πλάνο για όλες τις ομάδες σας στην Ακαδημία. Καθημερινά συζητάμε και ανταλλάσσουμε απόψεις ότι πρέπει να υπάρχει ένα κοινό πλάνο για όλες τις ηλικιακές κατηγορίες, ακόμη για τις εθνικές ομάδες, για να μπορούμε να πετυχαίνουμε την καλύτερη αξιολόγηση. Εσείς κάνετε ακριβώς το αντίθετο και το υποστηρίζετε. Ποια είναι τα επιχειρήματα σας? Ωραία. Αρχικά θα πρέπει να συζητήσουμε ένα πολύ σημαντικό πράγμα, το οποίο αυτό το ενιαίο πλάνο είναι ένα πλάνο το οποίο κυρίως δουλεύεται στο εξωτερικό. Πολύ ωραία. Μπορούμε να συζητήσουμε τις διαφορές της Ελλάδας με το εξωτερικό, όπου είναι χάος. Εμείς δεν έχουμε κοινό προπονητικό
γήπεδο. Δεν έχουμε τις ίδιες εγκαταστάσεις στην αντρική ομάδα. Βασικά δεν έχει καμία ομάδα στην Ελλάδα. Όλοι κάνουν σε διαφορετικά γήπεδα και στάδια. Ας συζητήσουμε το πιο απλό. Ότι μέχρι το K19, στο K19 υπάρχουν 4-5 ομάδες, οι υπόλοιπες όχι. Κάνουν όλοι σε πλαστικό χορτάρι και οι αντρικές ομάδες κάνουν σε φυσικά χορτάρια. Άρα λοιπόν είναι άλλο ποδόσφαιρο. Επίσης μιλάμε για άλλες διαστάσεις. Άρα λοιπόν ένα σημαντικός λόγος ότι δεν μπορούν να γίνουν ένα ενιαίο πλάνο είναι ότι δεν συζητάμε για τέτοια πράγματα. Άλλα κάνουν στο αντρικό ποδόσφαιρο, άλλα κάνουν στο παιδικό ποδόσφαιρο. Εμείς γι' αυτό και λοιπόν και στην Ελλάδα και από ό,τι έχω μάθει και από τη διαμονή μου 10 μέρες στην Κύπρο, και η Ελλάδα και η Κύπρος λόγω εκπαιδευτικού συστήματος αλλά και του στρατού και σε εμάς αλλά και σε εσάς, άρα λοιπόν ο ποδοσφαιριστής αργεί να γίνει. Άρα χρειάζεται ξανά να περάσει μια διαδικασία. Το δεύτερο σημαντικό κομμάτι που για μας είναι ο κυριότερος λόγος που δεν έχουμε ενιαίο πλάνο είναι γιατί ας πούμε στην Ολλανδία διαλέγουν προπονητή στην αντρική ομάδα με βάση το πλάνο του συλλόγου και της ακαδημίας. Δεν πάει ο προπονητής στην αντρική ομάδα να πει παίζω 4-3-3 και παίζω με τα back να μην ανεβαίνουν ή τα back να ανεβαίνουν. Ωραία. Εκεί λοιπόν στην Ολλανδία έρχεται ο προπονητής και του λένε εδώ παίζεις 4-3-3 και τα back ανεβαίνουν. Θες? Θέλω. Δεν θες? Ευχαριστούμε πολύ. Πάμε στον επόμενο. Στην Ελλάδα λοιπόν αυτό δεν συμβαίνει. Στην Ελλάδα ξεκινάει ένα πλάνο και λένε παίζεις 4-3-3 με τα back ανεβαίνεις και στην πορεία έχει μαζέψει 15 βαθμούς, το διώχνουν και φέρνουν έναν ο οποίος θα σώσει την κατηγορία με παίζει πίσω και να διώξουμε την μπάλα μπροστά να πάρουμε το αποτέλεσμα. Αυτό λοιπόν επειδή γίνεται κατά κόρον στην Ελλάδα, δεν μπορούμε να κάνουμε κάθε τις και λίγο εμείς αλλαγές στην Ακαδημία. Άρα λοιπόν στην Ακαδημία λειτουργούμε μια φιλοσοφία και φτιάχνουμε ποδοσφαιριστές για την αντρική ομάδα. Ευελπιστούμε λοιπόν ότι σιγά σιγά η διοίκηση της Ακαδημίας θα αρχίσει να επιβάλλει ποδοσφαιριστές. Εμείς, σε σχέση με τις υπόλοιπες ομάδες, είμαστε πολύ τυχεροί σε αυτό. Δηλαδή όλα τα χρόνια το DNA του συλλόγου, ανεξαρτήτως διοίκησης, είναι να παίρνει παίχτες από τις ακαδημίες και να τους βάζει στην αντρική ομάδα. Δεν σας λέω ότι διαλέγει τον προπονητή με βάση το πλάνο της, δεν το κάνει. Αλλά όμως ο προπονητής ξέρει όταν θα έρθει στο Πανιόνιο ότι εντός αγωγικών θα του επιβληθεί να βάλει παίκτες από την Ακαδημία μας. Η νέα διοίκηση που ήρθε τώρα θέλει να φέρνει προπονητές με βάση το δικό μας πλάνο. Και ελπίζουμε του χρόνου που θα ξανάρθουμε εδώ πέρα να σας κάνουμε μια αντίστοιχη παρουσίαση με το καλό που θα είναι στη συνεργασία μας, να σας πούμε ότι ξέρετε κάτι, ο νέος προπονητής επιλέγει το πλάνο και πλέον η Ακαδημία μας δουλεύει από το K15 και πάνω με έναν ενιαίο προγραμματισμό. Μακάρι να το μπορούσαμε να το πούμε. Οπότε μέχρι τότε, επειδή οι προπονητές αλλάζουν, πιστεύουμε ότι τα παιδιά πρέπει να δουν διαφορετικές φιλοσοφίες. Και γι' αυτό και ποντάρουμε στις γνώσεις του προπονητή. Εμείς στην Ακαδημία, διαλέγουμε προπονητές με βάση τη φιλοσοφία μας. Αν αυτό, Αντρέα, σε κάλυψε. Σε αυτό γεννήθηκε ακόμα μια ερώτηση. Αν για παράδειγμα τώρα έρθει η διοίκηση και πει ότι θα επιλέγω έναν προπονητή με συγκεκριμένο πλάνο, θα αλλάξετε τις στάσεις σας και να πείτε ναι, δημιουργούμε ένα ενιαίο πλάνο για όλες τις ηλικίες, ή θα συνεχίσετε με αυτή την ελευθερία που θα δίνετε στους προπονητές και στην επιλογή ουσιαστικά του πλάνου κάθε ηλικιακής κατηγορίας από τον εκάστοτε προπονητή της ηλικιακής κατηγορίας μαζί με τον τεχνικό διευθυντή? Επειδή είμαι άνθρωπος που δουλεύει βήμα-βήμα, εγώ το πρώτο βήμα που έκανε φέτος η διοίκηση είναι ότι επέβαλε στον προπονητή να παίξει με ένα επιθετικό πλάνο και ένα παιχνίδι κατοχής, στο οποίο μας ενημέρωσε η διοίκηση ότι θέλει το ίδιο πράγμα από εμάς. Βέβαια ήταν ταιριαστό στο δικό μας στυλ, αλλά το ζήτησε και από εμάς. Άρα ξεκινάμε ότι πάμε στην ίδια φιλοσοφία. Δεν θα του πούμε παίξε 4-3 τον προπονητή, αλλά μακάρι στο μέλλον να ταυτιστούμε τόσο πολύ. Ακόμα αυτή την ερώτηση δεν μπορώ να απαντήσω, γιατί θεωρώ ότι η δική μας διοίκηση πρωτοπορεί αυτή τη στιγμή. Άρα λοιπόν μέσα στην πρωτοπορία δεν μπορώ να πω πού θα φτάσει. Αλλά
Νομίζω ότι και πάλι εγκλωβίζει λίγο το να παίξουμε με το ίδιο πλάνο, ίδιο σύστημα αντρικής ομάδας και ακαδημίας. Να ρωτήσω κάτι έτσι πιο στοχευμένο στις Βεβαίως. ακαδημίες. Με βάση την εμπειρία σας, ποιο είναι το καλύτερο σύστημα ή τα καλύτερα συστήματα ή τα πιο ενδεδειγμένα για την ανάπτυξη των νεαρών? Ωραία, θα σας πω αμέσως. Είναι πολύ εύκολη η απάντηση που θα σας δώσω. Το σύστημα που κάνει τους παίχτες να τρέχουν ασταμάτητα, να κερδίζουν την μπάλα, να παίζουν ωραίο ποδόσφαιρο, επιθετικό ποδόσφαιρο, ή το σύστημα που η φιλοσοφία της αντρικής ομάδας λέει, ή το σύστημα της φιλοσοφίας της ακαδημίας λέει ότι εμείς είμαστε μια κλειστή ακαδημία η οποία κυνηγάει το αποτέλεσμα, κυνηγάει την νίκη, δεν υπάρχει σωστό σύστημα και λάθος. Για την ανάπτυξη, όχι. Για την ανάπτυξη των ποδοσφαιριστών. Αν πάτε στην Ιταλία, παίζουν. Πάμε στην Ολλανδία. Ωραία. Αν πάμε στην Ιταλία, θα δείτε ομάδες οι οποίες είναι πολύ οργανωμένες τακτικά και δουλεύουν πάνω σε έναν κλειστό σχηματισμό και γρήγορη αντεπίθεση. Τους Ιταλούς παίχτες, γιατί αυτούς ζητάει το σύστημα της Ιταλίας, αυτό τους προπονεί καλύτερα. Στην Ολλανδία, αν πάει να παίξει αυτό, δεν πρόκειται να βγάλει ούτε ένα ποδοσφαιριστή σε μια ολόκληρη χώρα. Άρα λοιπόν στην Ολλανδία θα πας και θα παίξεις 0 άμυνα και full επίθεση. Αν περιμένεις να βγάλεις αμυντικούς από την Ολλανδία, δυσκολεύουν τα πράγματα. Αν περιμένεις να βγάλεις επιθετικούς από την Ιταλία, πάλι δυσκολεύουν τα πράγματα. Άρα λοιπόν, εσύ είσαι η Αγγλία και πας και τους αγοράζεις και από τους δύο. Ξανά. Εσύ είσαι στην Αγγλία και πας και αγοράζεις και από τις δύο χώρες. Αυτό που για να ολοκληρώσω τη σκέψη μου είναι ότι η κάθε χώρα έχει δικό της ντεπόζιτο παικτών. Εμείς, σαν χώρα, δεν φτιάχνουμε τεχνίτες ποδοσφαιριστές. Εμείς ζητάμε πολύ δυνατούς, aggressive, πειθαρχημένους, μέλη της ομάδας, του συστήματος της ομάδας. Συνήθως παίρνουμε κάποιον Βραζιλιάνο να κάνει τα τσαλιμάκια του. Άρα λοιπόν εμείς, το σύστημα της χώρας μας βγάζει ποδοσφαιριστές οι οποίοι είναι αυτού του μοντέλου. Σπάνια θα βγάλουμε ποδοσφαιριστές σαν το Φορτούνι ή τον Κωνσταντέλια. Ο Κωνσταντέλιας έχει παίξει 20 παιχνίδια, έχει κάνει πολύ εντυπωσιακά πράγματα σε αυτά τα παιχνίδια, αλλά στην πραγματικότητα έχει παίξει 20 παιχνίδια. Αλλά επειδή είναι κάτι πολύ διαφορετικό στα δικά μας δεδομένα, εμείς τον έχουμε οριοποιήσει. Δεν το ζητάμε, παιχταράς είναι έτσι. Απλά θα να σου πω ότι είναι κάτι διαφορετικό από το υπόλοιπο που βλέπουμε εμείς. Το ίδιο πράγμα, ο στόπερ του ΠΑΟΚ, ο οποίος είναι εξαιρετικό στόπερ, δεν έχει πάρει την ανάλογη διαφήμιση. Γιατί είναι ένας ακόμα στόπερ και έχουμε πάρα πολλούς και παράγουμε ποδοσφαιριστές σε αυτή τη διαδικασία. Είμαι χαρούμενος που τα τελευταία χρόνια μπορούμε και περνάμε ποδοσφαιριστές στο εξωτερικό. Από όλες τις ομάδες και όχι μόνο από τους δύο μεγάλους. 3, 4, όσες βάζεις εσύ. Αλλά νομίζω ότι η παραγωγή των παικτών οφείλεται στον τρόπο διαδικασίας και της δεξαμενής που ζητάει η κάθε χώρα. Να ρωτήσω ακόμα κάτι τελευταίο. Περιέγραψες μια κατάσταση που. Εντάξει, τέλος πάντων, να ρωτήσω ευθέως. Υπάρχει χώρος για παιδιά που υπερτερούν στην τεχνική κατάρτιση, αλλά υστερούν στη σωματοδομή? Έναν ποδοσφαιριστή σαν τον Μπέλκα. Έναν ποδοσφαιριστή σαν τον Μπέλκα, λέτε. Έναν ποδοσφαιριστή που είναι τεχνίτης, που έχει αντίληψη, που είναι καλός, αλλά δεν έχει τη σωματοδομή που έχει το κλασικό εξάιν, το κλασικό σέντεσμα. Υπάρχει χώρος για ανάπτυξη αυτού του παιδιού στα δεδομένα τα δικά σας ή στη χώρα, ή αυτά τα παιδιά απλώς δεν θα μειονεκτούν εναντίον των άλλων παιδιών? Θες να απαντήσεις? Ναι. Λοιπόν, υπάρχει ένα τρανό παράδειγμα στην Ακαδημία μας. Υπάρχει ποδοσφαιριστής ο οποίος ήρθε πέρυσι στα ανοιχτά δοκιμαστικά και βιολογικά, ενώ ήρθε ηλικίας 14 ετών, ήταν βιολογικά 12. Στο 13 το βάζαμε και δεν ξεχώριζε. Ναι. Εμείς όμως, επειδή έχουμε αυτή τη φιλοσοφία και επειδή στοχεύουμε να αναπτύξουμε αυτόν τον ποδοσφαιριστή, μιλήσαμε με την οικογένειά του, μιλήσαμε με τον ίδιο, δώσαμε τις ανάλογες κατευθύνσεις όσον αφορά το κομμάτι το οποίο δεν μπορούμε να ελέγξουμε εμείς, της διατροφής και της σωματικής ανάπτυξης του, γιατί πήγε και σε ορθοπαιδικό για να δει το πόσο βιολογικά αναπτυγμένους. Ναι. Αναπτυξιολόγο. Αναπτυξιολόγο, ακριβώς. Ευχαριστώ. Οπότε αυτός ο ποδοσφαιριστής για μας αποτελεί ένα
project. Επενδύουμε δηλαδή πάνω σε αυτόν και στην ανάπτυξή του Και το περιμένουμε. και σωματικά, αλλά φυσικά χωρίς να αφήνουμε πίσω τα υπόλοιπα στοιχεία τα οποία είναι απαραίτητα για να μπορέσει αυτός να έχει όλες, ας πούμε, τις ιδανικές συνθήκες να γίνει επαγγελματίας ποδοσφαιριστής. Πιστέψτε με, δεν θέλω να πω στο εγωιστικό αυτό, αλλά μπορεί κάποιοι άλλοι να μην τον βλέπανε. Εμείς δεν κρίνουμε ένα ποδοσφαιριστή από την σωματοδομή του. Νομίζω απάντησε σε αυτό που... Εμείς επίσης προσπαθούμε να μην τον εκθέσουμε. Δηλαδή, όταν θα παίξει στο σκληρό πρωτάθλημα το οποίο έχει αναπτυγμένα κορμιά, θα πρέπει να παίξει δίπλα σε ποδοσφαιριστές που θα καλύψουν το κενό του. Αλλιώς θα τον βάλουμε να παίξει στο δεύτερης τάξης πρωτάθλημα, στο οποίο, κατηγορίας, στο οποίο εκεί θα μπορεί πιο εύκολα να αντιμετωπίσει τους αντιπάλους του. Γιατί εμείς δεν θέλουμε να του κόψουμε την αυτοπεποίθηση που αυτή τη στιγμή το παιδί έχει δύσκολα κρατήσει. Πολύ δύσκολα. Εμείς θέλουμε να τον αναπληρώσουμε το ειδικό, να είμαστε κοντά του, του μιλάμε, να καταλάβετε ότι το παιδί αυτό στη Super League φέτος έπαιξε 3 μάτς και φυσικά ξεκινάει. Δεν θεωρήθηκε ποτέ ότι θα κοπεί, ότι θα τον αλλάξουμε ή ότι δεν κάνει. Εμείς δεν υπολογίζουμε αυτό. Φυσικά, όπως καταλαβαίνουμε ότι ανεβαίνοντας σε ηλικίες και πηγαίνουν προς τις μεγάλες ηλικίες, θα πρέπει να αρχίσουν να εμφανίζονται αυτά τα στοιχεία αν θέλει να γίνει επαγγελματίας. Γιατί το αναπτυξιακό ποδόσφαιρο κάπου σταματάει. Εκεί λοιπόν πρέπει να μπουν κριτήρια από το πώς επιλέγονται οι άντρες. Εκεί δεν μπορώ να σας πω ακριβώς τι κριτήρια θα μπουν. Ο Πανιώνιος κατά διαστήματα έχει βγάλει ποδοσφαιριστές και τους έδωσε βήμα στην αντρική ομάδα με τέτοια κριτήρια. Ένας ποδοσφαιριστής παρόμοιος ήταν ο Βουκελάτος ή ο Μπούζας. Εντάξει, δεν τους πολύ ξέρετε. Ο Σιώπης. Ο Σιώπης κόπηκε τον Ολυμπιακό σαν κοτός και ήρθε σε εμάς και μπήκε εθνική ομάδα και μετά έγινε πρωταθλητής Τουρκίας. Άρα λοιπόν το σωματομετρικό δεν πολύ μετράει. Άλλωστε, άμα είδατε και στο κομμάτι της πρώτης διαφάνειας του Δημήτρη ήταν το 1 από τα 4. Αν η ψυχική του δύναμη είναι τεράστια, καλύπτει τη σωματοδομή. Και μιας και αναφέρθηκα στον συγκεκριμένο ποδοσφαιριστή, πρέπει να ξέρετε ότι είναι μάλλον ένας κλειστός χαρακτήρας, δεν είναι τόσο social. Όμως στην προηγούμενη ομάδα που ήταν για 7 χρόνια μεταβίας, μου είπε ο πατέρας του 1-2 φίλους, τώρα έχει κάνει πολύ περισσότερους. Είναι το κομμάτι το social που είπαμε ότι στηρίζουμε μέσα στην Ακαδημία. Όχι ο Σιώπης, έτσι ο Ψηρικάς που πέραμε. Ο Σιώπης είναι εξαιρετικός χαρακτήρας και δεν νομίζω ότι θα έχει ανάγκη από εμάς. Λοιπόν, και κλείνοντας με αυτό, ο επικεφαλής προπονητής είναι αρμόδιος για το ποια θέση θα αγωνιστεί ο ποδοσφαιριστής και όπως καταλαβαίνετε σε κάθε group έχουμε και διαφορετικό επικεφαλής προπονητή. Αυτό σημαίνει ότι εγώ μπορεί να δω κάτι άλλο για τον Αλέξη, τον εικονιζόμενο, ο Κώστας κάτι διαφορετικό, ο Ανδρέας κάτι ακόμη άλλο. Έτσι τον επηρεάζουμε και οι τρεις με διαφορετικό τρόπο. Εδώ είναι κάτι το οποίο συζητήθηκε χθες από τον Κώστα και μάλιστα είχαμε και ένα πάρα πολύ ωραίο background. Είχαμε ένα πάγκο ενός γηπέδου, του δικού μας γηπέδου συγκεκριμένα. Και ο λόγος που είχαμε τον πάγκο θα σας εξηγήσω ο Κώστας μετά. Εγώ θα σας παρουσιάσω αυτή την διαφάνεια προς το παρόν. Προωθούμε τους ποδοσφαιριστές στην μεγαλύτερη ηλικιακή κατηγορία, δηλαδή ένα παίκτη ο οποίος είναι στην ΚΑΠΑ 14, θα τον πάμε στην ΚΑΠΑ 15. Γιατί πιστεύουμε ότι αυτός ο παίκτης μπορεί στην ηλικία του να είναι ο καλύτερος, αλλά θα πρέπει να πάρει εμπειρίες και από το παραπάνω ηλικιακό group. Σίγουρα όταν είναι στην ΚΑΠΑ 14 συμμετέχει ναι μεν στο πρωτάθλημα το Άτικα, το οποίο είναι, πάλι συμμετέχουν οι ΠΑΕ στην Ελλάδα, ωστόσο είναι unofficial, δεν είναι το Super League τμήμα που είναι στην ΚΑΠΑ 15. Αντρέα. Ποδοσφαιριστή πάνω στην πιο παραλικία χωρίς να είναι εξασφαλισμένος ο χρόνος συμμετοχής του. Και βέβαια αυτό ακριβώς κάνουμε, δεν είναι ότι θα ανεβάσουμε τον παίκτη για να παίξει, είναι ότι θα του δώσουμε την ευκαιρία για ενδεχόμενη συμμετοχή στον αγώνα. Θα πάρει
μπορεί να πάρει χρόνο. Αν δεν πάρει όμως χρόνο, σίγουρα θα παίξει με το group της ηλικίας του. Έτσι δεν χάνουμε και τον αγωνιστικό ρυθμό που θέλουμε να έχει ο παίκτης. Το πιο σημαντικό όμως απ' όλα το είπε χθες ο Κώστας και είναι με τη διαφάνεια που σας λέω που είχαμε ένα πάγκο. Θες να πεις το γιατί? Ναι, πριν πω το γιατί, εγώ θα παίξω λίγο με τις λέξεις του Ανδρέα. Όχι υπάρχει το ενδεχόμενο να μην παίξει. Υπάρχει το ενδεχόμενο να παίξει, υπάρχει το ενδεχόμενο να μην παίξει. Εμείς δεν ξεκινάμε με το θα ανεβάσουμε ένα παίχτη για να παίξει. Ανεβάζουμε ένα ποδοσφαιριστή πάνω για να κερδίσει τη θέση του, για να αποκτήσει νέα κίνητρα. Παίζει άλλος. Ήδη. Πρέπει να αποδείξει ότι είναι καλύτερος από τον άλλο. Άρα λοιπόν ο καλύτερος της προηγούμενης ηλικίας δεν σημαίνει και αυτόματα ο καλύτερος της επόμενης ηλικίας. Άρα εμείς θέλουμε να παλέψει για τη θέση του. Άρα ξεκινάει από μια αρχική διαδικασία το ότι δεν παίζω. Άρα ξεκινάω πάλι να δουλεύω σκληρά για να πάρω κάτι το οποίο στην προηγούμενη ηλικία δεν μπορώ να το κερδίσω. Να διευκρινίσω κάτι πάνω σε αυτό. Δεν είναι ότι θα πάει στο match day ο παίχτης. Έτσι, θα πάει να προπονηθεί με την ομάδα την μεγαλύτερης ηλικιακής κατηγορίας και εκεί θα διεκδικήσει την πιθανή συμμετοχή του. Ξεκινάμε μια προπόνηση. Στην αποστολή αρχικά και μετά. Ξεκινάμε μια προπόνηση, ξανακατεβαίνει κάτω, κάνει μετά την επόμενη εβδομάδα 2 προπονήσεις. Δεν θέλουμε με τίποτα να κατανοήσει ότι αυτό, το έχω δεδομένο. Δεν παίζει. Δεν είναι κίνητρο αυτό. Άρα λοιπόν εμείς του δίνουμε ένα κίνητρο να κερδίσει τη θέση. Μια εβδομάδα μπορεί να πάει ένας άλλος, να μην πάει αυτός, να αναρωτηθεί γιατί δεν πήγα και να του πούμε ότι ξέρεις κάτι, πάει και ο άλλος, πρέπει να δουλέψεις, πρέπει να κερδίσεις. Πήγαινε όταν θα ανέβεις πάνω, κέρδισε την εμπιστοσύνη του προπονητή. Να αρχίσει να παλεύει. Ο προπονητής ξέρει τα πάντα. Ο προπονητής τον επέλεξε. Δεν τον επέλεξε ο Κώστας ούτε ο Δημήτρης. Ο προπονητής επέλεξε ότι μου αρέσει ο Γιώργος, φέρτον και πάει. Στον προπονητή αυτού του τμήματος δίνεται η ελευθερία να επιλέξει από το μικρότερης κατηγορίας group και να πει χωρίς φυσικά μας τα ανακοινώνει, αλλά μπορεί να πει ότι θέλω αυτόν τον παίχτη για τους εξής λόγους. Όπως βλέπετε δίνουμε πολλές ευκαιρίες σε αυτή την περίπτωση. Δεν είναι ότι μία πήγε δεν έπιασε οπότε δεν ξανανεβαίνει. Μπορεί ένας παίχτης, να το πω έτσι λαϊκά και συγγνώμη για την έκφραση, να τον κάνουμε και ασανσέρ. Να πούμε ότι ανέβα, δεν τα κατάφερες, δεν πειράζει, πήγαινε πίσω, ξανά η προσπάθεια, ξανά η ευκαιρία. Οπότε και φυσικά σε όλη αυτή τη διαδικασία δίνουμε στον παίχτη το feedback που είναι απαραίτητο και του κάνουμε έτσι και μια μήνυα αξιολόγηση, ας πούμε, τι πήγε στραβά, τι δεν έτυχε, γιατί παίζει και η τύχη ρόλο σε αυτή την κατάσταση και δεν κατάφερε, ας πούμε, να πάρει στο λίγο χρόνο συμμετοχής. Αλλά το πιο σημαντικό από αυτό είναι οι εμπειρίες, παιδιά. Και η εμπειρία είναι αυτό που θα σας πει τώρα ο Κώστας, για τον πάγκο που λέμε. Για μας πολύ σημαντικό είναι το παιδί να κάτσει στον πάγκο. Έχουμε καταλάβει ότι όταν ένας ποδοσφαιριστής είναι ξεχωριστός στις ηλικίες, το είπα και χτες, αυτό είναι ξεχωριστός στις ηλικίες, δεν μαθαίνει να βάζει νέα στοιχεία στο παιχνίδι του. Γιατί ξέρει ότι είναι ο καλύτερος σε αυτό το κομμάτι. Άρα, ανεβαίνοντας πάνω, θα χρειαστεί να κάτσει πρώτο στον πάγκο και σιγά σιγά να κερδίσει. Έτσι θα μπει στη φιλοσοφία του και το κομμάτι της διεκδίκησης και της αποτυχίας. Ο καλύτερος ποδοσφαιριστής της Ακαδημίας, όταν θα ανέβει στην αντρική ομάδα, αποκλείεται να παίξει βασικός. Είναι δεδομένο. Μιλάμε με αντρικό ποδόσφαιρο, θα παλέψει με ανθρώπους που έχουν 15 ετή, 16 ετή εμπειρία, στην οποία αυτό θα πρέπει να το κερδίσει. Άρα λοιπόν για να μπει να παίξει, εκεί θα πρέπει να κάτσει πάγκο, θα πρέπει να κάτσει κερκίδα. Στις προπονήσεις μπορεί να το βγάζει έξω ο προπονητής και να κάνει τακτικά μόνο για τους παίκτες που έχει το Σαββατοκύριακο, γιατί είναι άλλο πράγμα στο αντρικό ποδόσφαιρο. Οπότε λοιπόν βλέπαμε συχνά ότι αυτοί οι ποδοσφαιριστές τα παρατάγανε. Ή ήταν πολύ στεναχωρημένοι ότι ο προπονητής δεν τους βλέπει. Δεν είχαν εξοικειωθεί με τη διαδικασία το ότι εγώ μπορεί να είμαι καλός, αλλά πρέπει να διεκδικήσω κιόλας. Άρα λοιπόν έτσι, δίνοντας στα παιδιά την ικανότητα να κάτσουν στον πάγκο, να δουν παίχτες που ίσως είναι καλύτεροι από αυτούς, να τους αξιολογήσουν, να τους διαβάσουν και να αρχίσουν σιγά σιγά τα πλεονεκτήματά τους να τα περνάνε στο παιχνίδι τους. Ένα τρανό παράδειγμα. Μην μου πείτε ότι πόσοι εξτρέμ έχετε αποδώσει στις ομάδες σας, στις οποίες είναι εξαιρετικοί ποδοσφαιριστές και δεν παίζουν άμυνα. Εγώ στη δικιά μας ομάδα
Θα σας πω, αν όχι όλοι, το 80%. Όταν τους ανεβάζεις πάνω όμως, εκεί ο στόπερ κάνει πάρτι. Γιατί είναι μεγαλύτερης ηλικίας. Άρα λοιπόν εκεί ο παίκτης αρχίζει να μαρκάρει. Αρχίζει να δουλεύει στοιχεία τα οποία στους από κάτω δεν το κάνει. Άρα να ένα παράδειγμα του γιατί πρέπει να ανεβοκατεβαίνουν οι ποδοσφαιριστές στις παραπάνω ηλικίες. Γιατί θα βάλουν στοιχεία που στη δικιά τους ηλικία δεν χρειάζεται να τα χρησιμοποιήσουν. Αυτό με την άμυνα νομίζω το έχετε, είναι βιωματικό σε όλους. Γιωργάκη, μπάρκαρε, Γιωργάκη τρέξε. Δεν φτάνει μόνο τον γκολ. Το Γιωργάκης παίρνει από δίπλα και κοιτάει την μπάλα έτσι. Ενώ πάνω, ανεβαίνει πάνω. Κοιτάει ο Γιωργάκης, έξω ο Γιωργάκης. Κατεβαίνει κάτω ξανά. Γιατί με κατεβάζει ο δικός, γιατί δεν έπαιξε άμυνα. Άρα λοιπόν να ξανανεβαίνει την επόμενη φορά ο Γιωργάκης πάνω και όχι απλά σκίζεται, γιατί όλοι μπορούν να παίξουν άμυνα. Θέμα είναι ποιοι θέλουν. Άρα λοιπόν ο Γιωργάκης θα σκιστεί να παίξει άμυνα. Και ο Γιωργάκης θα το κάνει μετά και στη δική του ηλικία, όταν θα δει τα πλεονεκτήματα του να παίζει και άμυνα. Υπάρχει περίπτωση αν είναι κάπου 15 και για τη σώθεση στα κάπου 16 υπάρχει περίπτωση από κάπου 17. Αν είσαι ηλικίας δηλαδή αυτή τη στιγμή του 2010, να παίξει με 2008, νομίζω ότι αυτή η ηλικία είναι πολύ μεγάλη διαφορά. Δηλαδή δεν θα κερδίσεις από αυτό, μόνο θα χάσεις. Σε εμάς το επίπεδο είναι πολύ μεγάλο. Δηλαδή κάθε ηλικία έχει πολύ μεγάλη διαφορά με την προηγούμενη σε αυτές τις κατηγορίες των ομάδων. Δύσκολα δηλαδή ο ποδοσφαιριστής από τη μικρότερη ηλικία μπορεί να ανταπεξέλθει πάρα πολύ καλά στη μεγαλύτερη. Πόσο σε δύο ηλικίες. Επίσης θέλω να σου πω το δεύτερο που είναι ότι το K15 και το K17 είναι επίσημα παιχνίδια Super League. Αυτές τις αλλαγές δεν τις μπορείς κάνεις στα επίσημα τουρνουά. Δηλαδή θα το κάνεις στο 12 προς το 13, στο 13 προς το 14, στο 14 προς το 15 και στο 16 προς το 17. 15 προς το 16 δεν το πολύ θέλεις, γιατί το τουρνουά είναι το πιο επίσημο που υπάρχει. 18-19. 17 είναι K17. 17-18-19 είναι μία ηλικία έτσι κι αλλιώς. Είναι K19 που περιέχει τις ηλικίες φέτος του 2007-2008, και έχουν δικαίωμα συμμετοχής και παιδιά του 2005. 3 στη Super League 1 και 5 στη Super League 2. Οπότε εκεί δεν χρειάζεται. Έτσι κι αλλιώς δηλαδή οι μικρότερες ηλικίες παίζουν με μεγαλύτερους. Και 2005 κρατάμε μόνο τους ποδοσφαιριστές που είναι στο μετέχμιο αντρικής, οι οποίοι κατεβαίνουν και κάνουν προπονήσεις ή αγώνες με το K19. Δηλαδή δεν είναι οι ποδοσφαιριστές που προπονούνται με εμάς. Είναι οι προπονήσεις που τους έχουμε κάνει ή που τους έχει κάνει ήδη, τους έχει βάλει ήδη στο σχεδιασμό η αντρική ομάδα, και εξάρτητες έχουμε τέτοιους. Τους έχει κάνει ήδη βάλει στο σχεδιασμό και προπονούνται με την αντρική ομάδα, οπότε θα κατεβαίνουν και θα παίζουν μαζί μας κυρίως αγώνες. Αυτή είναι η μεγάλη. Αυτοί οι τρεις είναι φέτος. Φαντάζομαι αυτό που είπες, που ρώτησες για τα 2 χρόνια διαφορά, συνηθίζεται εδώ, Γιατί μου έκανε εντύπωση όταν άκουσα έναν παίχτη 2009 ότι παίζει με την K19. Νομίζω ότι ο 2009 σε εμάς στην K19 θα πήγαινε μόνο ως ball boy. Δεν θα μπορούσε να... Και στην K17. Ο 2010 αυτή τη στιγμή με τη 2008 τεράστια. Είναι τεράστιο χάος. Δεν υπάρχει περίπτωση ένας Γιαμάλ του Πανιωνίου να πάει την πρώτη ομάδα. Ο Γιαμάλ ήταν 16,5. Στη χθεσινή 3 παίξανε σε εμάς. 16,5. Παίξανε. Αλλά πάντα όμως για να βάλεις έναν παίχτη στην αντρική ομάδα πρέπει να μπορεί να το υποστηρίξει. Θα βάλεις έναν ποδοσφαιριστή ο οποίος μπορεί να τα αντέξει, να τα απεξέλθει. Έτσι. Ο 2009 δεν μπορεί να το απεξέλθει. Είναι παιδάκι ακόμα. Θα χτυπήσει. Είναι επικίνδυνο για αυτόν. Μία ηλικία από πάνω σε εμάς, που το επίπεδο είναι αρκετά μεγάλο και αρκετά υψηλό, είναι αρκετό. Είναι αρκετό για να μην παίξει. Δεν υπάρχουν πολλοί ποδοσφαιριστές οι οποίοι παίζουν 2 ηλικίες παραπάνω. Στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή ήταν μόνο 2, την τελευταία 5 ετία που ξέρω. Και ιδίως στο Ολυμπιακό
Ήταν ένας ο Κοστούλας, ο γιος του Κοστούλα, του ποδοσφαιριστή, και τώρα μου έχει το μικρό του που είναι η Ιωσήφ, αλλά δεν μπορώ να μου το επίθετο, το οποίο έπαιξε αρκετά χρόνια με την K19 και ήταν μικρός στην K17, τα K16, και έπαιξε στην K19, έκανε κυρίως προπονήσεις. Αυτοί οι δύο ποδοσφαιριστές όμως ήταν, συγγνώμη για την έκφραση, κτίνοι. Δηλαδή είναι πολύ δυνατοί ποδοσφαιριστές, οι οποίοι ήταν πολύ μπροστά από την ηλικία τους. Αλλά ήταν και οι μόνοι, ο ΠΑΟΚ, ας πούμε, δεν το κάνει τόσο μεγάλη διαφορά. Σε κάλυψα. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, προχωράμε λίγο παρακάτω και σχετικά με το αποτέλεσμα του αγώνα. Να ξέρετε ότι στον Πανιώνιο για μας η νίκη δεν είναι αυτός ο σκοπός. Ούτε κυνηγάμε βαθμούς. Φυσικά ούτε σαν αποτέλεσμα να πούμε ότι θέλουμε τη νίκη ή την ισοπαλία σήμερα. Θέλουμε οι ποδοσφαιριστές της ομάδας μας να έχουν απόδοση και όχι αποτέλεσμα. Μπορείτε να καταλάβετε ποια είναι η διαφορά μεταξύ αυτών των δύο. Δεν μας νοιάζει δηλαδή να κερδίσουμε 1-0 και να μην δείξουμε μέσα από ένα παιχνίδι την εξέλιξη της απόδοσης του αθλητή. Θέλουμε να είμαστε αποδοτικοί. Το αποτέλεσμα θα έρθει μέσα από την απόδοσή μας. Εμάς, πρωταρχικός μας στόχος είναι η απόδοση του ποδοσφαιριστή και μετά το αποτέλεσμα. Και θέλω να ξέρω ότι η φωτογραφία που επιλέξαμε για αυτή τη διαφάνεια δεν είναι καθόλου τυχαία. Πήγαμε 2 φορές στην Κρήτη, τη μία χάσαμε 4-1, την άλλη 5-1. Και τις 2 φορές ο Όφη μας έδωσε συγχαρητήρια, γιατί ειδικά στο πρώτο μάτσι ήμασταν πολύ καλύτεροι από αυτούς. Απλά ο Όφη κατάφερε να κάνει 4 επιθέσεις, να βάλει 4 γκολ. Εμείς ήμασταν λίγο πιο άστοχοι στην τελική. Αρκετά. Ήμασταν πάρα πολύ άστοχοι στην τελική προσπάθεια. Σε αντίστοιχο παιχνίδι πέρυσι με τον Ολυμπιακό, όπου ιτηθήκαμε πάλι με μεγάλο σκορ, δεν κάνω λάθος, 5-1. 7-1. Το staff του Ολυμπιακού έδινε συγχαρητήρια στο δικό μας staff, γιατί δεν αμυνθήκαμε, δεν κλειστήκαμε, βγήκαμε μπροστά να παίξουμε ποδόσφαιρο, να κάνουμε το build-up μας όπως θέλαμε, το high press στην αμυντική μας λειτουργία. Είχαμε 3 δοκάρια, 4 τετατέτ, πάλι όμως δεν ήμασταν εύστοχοι και ο Ολυμπιακός ήταν πολύ πιο εύστοχος από εμάς. Δεν είναι ότι έκανε παραπάνω ευκαιρίες, απλά ό,τι έκανε τις έβαλε. Εμείς ό,τι κάναμε δεν τις βάζαμε. Αυτό όμως είναι κάτι το οποίο σου δίνει την υποχρέωση να το δουλέψεις. Σε εμάς τελειώσαν αυτά τα παιχνίδια και δεν άνοιξε ούτε μύτη. Δεν ασχολήθηκε κανείς. Αυτό που πιστεύετε εσείς δεν είναι μόνο ότι. Αυτό μάλλον εδώ δεν είναι μόνο για τους παίχτες. Είναι κυρίως για τον προπονητή. Όταν ο προπονητής νιώσει ότι αυτό εδώ δεν τον επηρεάζει η δουλειά του, δεν επηρεάζει τη δουλειά του, τότε δεν θα μεταφερθεί στους παίχτες. Δεν μπορούμε να λέμε στους παίχτες, παιδιά, παίξτε ελεύθερα, παίξτε ωραία, βγάλτε τα στοιχεία σας μέσα στο γήπεδο και του προπονητή να του λέμε κέρδισε. Άρα λοιπόν πρέπει και ο προπονητής να κατανοήσει ότι η βαθμοθυρία δεν είναι στόχος, ότι η νίκη και η ισοπαλία είναι απλά ένα αποτέλεσμα και τίποτα άλλο, και ότι θέλουμε από την ομάδα μας να τη δούμε να παίζουμε στο γήπεδο ωραία και ότι αν έρθει αποτέλεσμα καλώς, αν δεν έρθει δεν πειράζει. Αν όμως έρθει αποτέλεσμα χωρίς να έρθει ωραία το αποτέλεσμα, αποδοτικά, ο προπονητής πρέπει να μας εξηγήσει το γιατί. Δηλαδή δεν είναι ότι όλα είναι καλά και ρόδινα. Αν το αποτέλεσμα έρθει με το λάθος τρόπο, το δικό μας λάθος τρόπο, ο προπονητής θα κριθεί γι' αυτό. Και εκεί είναι που εμείς από την πρώτη στιγμή βάζουμε τα όρια. Είναι αυτό που σας είπα στην αρχή, ότι εμείς δίνουμε την κατεύθυνση και οριοθετούμε το που είναι η φιλοσοφία μας. Γελάω γιατί θυμάμαι λίγο την πρώτη μου χρονιά στο Πανιώνιο, σαν προπονητής στην ΚΑΠΑ 14. Κερδίσαμε την δεύτερη-τρίτη αγωνιστική, τον Παναθηναϊκό 2-1. Και ήρθε ο Κώστας και μου λέει, πολύ άμυνα, Κερδίσαμε 2-1 με 3 ευκαιρίες που κάναμε, τον Παναθηναϊκό, αλλά στην ουσία δεν είχαμε απόδοση.
Στην ουσία είχαμε μια ομάδα η οποία μηνότανε και βγαίναμε στην αντεπίθεση. Έβαλε 2, ο άλλος έχασε Ο άλλος τα έχασε χάστα 10. και εμείς κερδίσαμε. Παρόλο που κέρδισα και εκεί που λέω: Ωραία, θα ακούσω συγχαρητήρια τώρα κλπ. Έρχεται ο Κώστας και μου λέει: Οκ, λέει, αλλά πολύ άμυνα, Ναι, ήταν αστείο. Και πραγματικά σας το λέω. Και εμένα μου πήρε χρόνο να αντιληφθώ αυτό που λέμε, που σας παρουσιάζουμε σήμερα εδώ, τη φιλοσοφία του Πανιωνίου. Εμείς αυτό που θέλουμε και για τους προπονητές και για τους ποδοσφαιριστές είναι να δημιουργούμε ιδανικές συνθήκες. Ζητάμε από τα παιδιά να κάνουν λάθη. Ζητάμε από τους προπονητές να εργαστούν χωρίς πίεση, χωρίς άγχος. Εδώ είναι μια εκδρομή που πήγαν τα παιδιά στην Ιταλία και συμμετείχαν σε ένα διεθνές τουρνουά με κορυφαίες ομάδες. Δεν πήγαμε εκεί για να πάρουμε το τουρνουά. Δεν πήγαμε εκεί για να κερδίσουμε την Ίντερ. Ζητήσαμε από τα παιδιά να έρθουν σε αυτό το τουρνουά, το οποίο για μας είναι περισσότερο εμπειρία, έτσι, και να αγωνιστούν στο μέγιστο που μπορούν, χωρίς άγχος. Γι' αυτό και οι βολτούλες. Κάναμε βόλτες, πήγαμε για φαγητά, πήγαμε για παγωτό. Δεν ήταν. Γιατί τα παιδιά θα ζήσουν μια εμπειρία στο K14 που δεν χρειάζεται να την αξιολογήσουν σαν επαγγελματική. Χρειάζεται να την αξιολογήσουν σαν ποδοσφαιρική εμπειρία, μια διασκέδαση, ένα team bonding. Team bonding, καλά το φέτος, αυτή η συγκεκριμένη ομάδα που πήγε πέρσι στην Ιταλία και πρόπερσι είχε πάει στην Πορτογαλία, πρέπει να παίξει Super League. Εκεί θα έχετε ταξίδια τα επαγγελματικά πλέον. Στην Κρήτη, στη Λιβαδιά, στην Τρίπολη, που θα παίξουν ένα επαγγελματικό παιχνίδι. Εκεί λοιπόν τώρα θα είναι αλλιώς η εκδρομή. Πας, ξενοδοχείο, φαγητό, αγώνας, φαγητό, επιστροφή. Ό,τι κάνει δηλαδή ένας επαγγελματίας. Και φυσικά εκπαιδεύουμε τους αθλητές μας σε θέματα παιδείας. Στην νίκη και στην ήττα πάντα τη διαχειριζόμαστε με σεβασμό προς τον συμπαίκτη μας, προς τον αντίπαλο προφανώς, προς τους διαιτητές, στους αξιωματούχους της διοργανώτριας αρχής, πάντα με σεβασμό. Αυτό το τμήμα που βλέπετε είναι ένα τμήμα το οποίο αποτελείται από 23 παίκτες και 3 τερματοφύλακες 26 και πριν από 2 χρόνια είχε 9 παίκτες. Η Ακαδημία του Πανιωνίου πριν από 2 χρόνια αναγεννήθηκε από τις τάχτες της. Πριν από 2 χρόνια ανέλαβε ο Κώστας μαζί με τους διευθυντές της Ακαδημίας, τους κυρίους Μπίκα και Θεοδόρου, και προσπάθησαν να χτίσουν αυτό που έχει ο Πανιώνιος ως DNA, τα φυτόριά του, και επειδή ανέλαβα εγώ αυτό το τμήμα, ήταν για μένα ήμουν και είμαι και θα είμαι πολύ συναισθηματικά δεμένος με αυτά τα παιδιά, και μάλιστα εδώ σε ένα τραυματισμό ενός παίκτης τους, κατευθείαν θέλαν να αφιερώσουν την νίκη στον συγκεκριμένο παίκτη. Είναι θέματα τα οποία εκπαιδεύουμε στα παιδιά, την ενσυναίσθηση προς τον συμπαίκτη τους και προς τον αντίπαλο. Θυμίζω ένα σοβαρό περιστατικό το οποίο συνέβη με τον Έριξεν. Θυμάστε που είχε λιποθυμήσει στη διάρκεια του Euro. Κάποιοι τότε είχαν βγει και είχαν πει ότι οι συμπαίκτες του προσεύχονται, ότι το κάνουν γιατί έπρεπε να καλύψουν με κάποιο τρόπο τον Έριξεν. Στην ουσία κάτι τέτοιο ισχύει, απλά είναι το κοινωνικό κομμάτι και η ενσυναίσθηση που έχει η ομάδα, τέλος πάντων, ή ο ποδοσφαιριστής. Η ομάδα εκείνη τη στιγμή μπήκε στη θέση του Έριξεν, και τι δεν θα ήθελε ο Έριξεν εκείνη τη στιγμή, να τον βλέπει όλος ο κόσμος. Και γι' αυτό έγινε αυτός ο κλειός και έτσι ακριβώς ασφάλισαν κατά κάποιο τρόπο την έκθεσή του προς τα media κλπ. Άρα για μας και η ενσυναίσθηση αποτελεί ένα σημαντικό κομμάτι.
Και χτίζεται από αυτές τις ηλικίες. Μιλήσαμε για την ολιστική ανάπτυξη των ποδοσφαιριστών μας. Μιλήσαμε για θέματα τα οποία έχουν να κάνουν με το physical, το technical, το tactical κλπ. Και χθες τα ανέλησε περισσότερο ο Κώστας. Αλλά το πιο σημαντικό κομμάτι για μας είναι αυτές οι δύο φωτογραφίες. Οι ηθικές και κοινωνικές αξίες που εκπροσωπεί ο Πανιώνιος και η ευθύνη μας προς την κοινωνία. Στην πρώτη φωτογραφία μιλάμε για ένα μάθημα ζωής, όπως αναφέρει το Sport 24 στην Ελλάδα, που διαφημίστηκε παντού. Οι ποδοσφαιριστές μας, και εγώ μετά από αυτούς, δώσαμε τα μετάλλια και το κύπελο σε ομάδα η οποία ήρθε από τη Θεσσαλονίκη. Σε ένα τουρνουά το οποίο ήταν πανελλαδικό, κατακτήσαμε την 3η θέση και οι ποδοσφαιριστές, με πρωτοβουλία δική τους, το τονίζω, ήρθανε και μου ζητήσανε και εμένα και στον κύριο Κώστα, 2 φορές μάλιστα, να δώσουν τα μετάλλια στους παίχτες, στους αντίπαλους παίχτες. Την πρώτη φορά τους ρώτησα, είστε σίγουροι, λέω, είναι η 3η θέση, λέω, σε ένα καλό τουρνουά, λέω, είστε σίγουροι, γιατί πραγματικά σας λέω, ομολογώ, δεν το σκέφτηκα. Και τη δεύτερη φορά ξανάρχονται οι αρχηγοί και μου λένε, coach, ναι, θέλουμε να τα δώσουμε, λέει, για να μας θυμούνται τα παιδιά. Για μας είναι περισσότερο σημαντικό οι φίλοι που κάνουμε μέσα από τον αθλητισμό, παρά, λέει, ένα μετάλλιο, λέει. Μετάλλια θα κερδίσουμε κι άλλα. Πραγματικά σας το λέω και συγκινούμε, και το μόνο που έμεινε από πλευράς μου ήταν να δώσω κι εγώ το κύπελο στον αντίπαλο προπονητή. Έχασα ένα κύπελο. Συγκεκριμένη ομάδα, ήταν η ομάδα που Παίξαμε μαζί το μικρό τελικό και ναι, που χάσαμε, όπου δεν κερδίσαμε μεγάλη διαφορά. Ήταν μια καλή ομάδα. Ναι, ήταν καλή ομάδα. Κερδίσαμε 2-1 νομίζω. Αμήνθηκε πάρα πολύ καλά. Και κερδίσαμε 2-1 δύσκολα, οπότε τα παιδιά βάλαν τα κλάματα. Και πάνω σε αυτή τη διαδικασία τα παιδιά σκέφτηκαν να του δώσουν για το μετάλλιο. Είναι η ομάδα της ΑΟ Μαλακοπής Πηλαίας Θεσσαλονίκης. Είναι μια ομάδα από τη Θεσσαλονίκη που είχε έρθει και πραγματικά σας το λέω, και εγώ και τα παιδιά χάσαμε από ένα κύπελο και ένα μετάλλιο αντίστοιχα, αλλά κερδίσαμε φίλους. Και στη δεύτερη φωτογραφία η διοίκηση της Ακαδημίας, σε συνεργασία με τα παιδικά χωριά ΣΟΣ, ζήτησε από όλους της Ακαδημίας μας, από όλους τους αθλητές, να προσφέρουν είδη πρώτης ανάγκης στα παιδικά χωριά ΣΟΣ, όπου εκεί κατοικούν και μεγαλώνουν παιδιά τα οποία δεν έχουν γονείς, δεν έχουν πόρους. Ή τους το έχει πάρει πρόνοια για τα παιδιά τα κακοποιημένα. Ακριβώς, και συγκεντρώσαμε τρόφιμα και είδη πρώτης ανάγκης μακράς διάρκειας και τα δώσαμε εκεί. Εμείς ζητάμε από τον ποδοσφαιριστή να εξελιχθεί πρώτα απ' όλα κοινωνικά, να είναι σωστός άνθρωπος στην κοινωνία και μετά ποδοσφαιριστής. Αυτό είναι για μας το πιο σημαντικό κομμάτι. Ζητάμε την κοινωνική εξέλιξη του ποδοσφαιριστή για πολλούς λόγους. Υπάρχουν κάποια στερεότυπα στην Ελλάδα, τουλάχιστον παλιότερα υπήρχαν πάρα πολλά, ότι μην πας στο ποδόσφαιρο, πολύ αλητία, πήγαινε σε κάτι πιο gently να παίξεις. Δεν ισχύει πλέον αυτό, να ξέρετε. Και αυτό ήταν ένας μύθος ο οποίος καταρρίφθηκε, και νομίζω ότι οι ποδοσφαιριστές του Πανιωνίου και άλλων ομάδων δείχνουν αυτό το κοινωνικό πρόσωπο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, παιδιά. Αν έχετε κάποια ερώτηση, ευχαριστώ. Νομίζω ότι ήταν αρκετά διαδραστικό, ό,τι απορία είχατε, ό,τι ερώτηση θέλατε ήταν μέσα στην παρουσίαση. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Για ακόμα μια φορά ευχαριστούμε και τον κύριο Σοφρονίου αλλά και τον Ανδρέα Τομούζουρα για την πρόσκληση που μας έκαναν για να είμαστε εμείς σήμερα εδώ και να εκπροσωπούμε τον ιστορικότερο σύλλογο στην Ελλάδα. Είμαστε σίγουροι ότι θα τα ξαναπούμε σε κυπριακό έδαφος, εννοώ, κάποια στιγμή με το καλό, και ό,τι χρειαστείτε, ό,τι θελήσετε, είμαστε στη διάθεσή σας για ανταλλαγή απόψεων, ιδεών και φυσικά αυτό που μίλησαμε για φιλοσοφία γενικά. Καταρχάς να ευχαριστήσω και εγώ από πλευράς μου την